Υπάρχει ένα βιβλίο που υποστηρίζει ότι αποκαλύπτει 7 πανάρχιους νόμους του σύμπαντος. Νόμους που σύμφωνα με το ίδιο βρίσκονται πίσω από κάθε μορφή ύλης, ενέργειας και ζωής. Ανάμεσά τους συναντάμε φράσεις που μοιάζουν εντυπωσιακά οικίες. Το παν είναι νους, όπως πάνω έτσι κάτω. Τα πάντα δονούνται. Το βιβλίο αυτό ονομάζεται Κυμβάλιον και παρουσιάζεται ως σύνοψη της διδασκαλίας του Ερμήτου Τρισμέγιστου. Πολλοί το θεωρούν θεμέλιο της ερμητικής φιλοσοφίας. Άλλοι βλέπουν στις σελίδες του μια αρχαία γνώση που η ανθρωπότητα ξέχασε. Και αρκετά σύγχρονα βιβλία αυτοβελτίωσης, βίντεο για τον νόμο της έλξης και θεωρίες περί εκδήλωσης της πραγματικότητας χρησιμοποιούν άμεσα ή έμεσα τις ιδέες του. Υπάρχει όμως ένα μικρό πρόβλημα. Το Κυμβάλιο δεν βρέθηκε σε κάποιον Αιγυπτιακό τάφο, δεν μεταφράστηκε από αρχαίο πάπυρο και δεν αποτελούσε χαμένο τμήμα του Corpus Hermeticum. Εμφανίστηκε για πρώτη φορά στο Σικάγο το 1908. Τι ακριβώς είναι λοιπόν? Μια σύγχρονη απάτη που φόρεσε αρχαία ενδύματα? Μια νεότερη φιλοσοφία εμπνευσμένη από πραγματικές ερμητικές ιδέες? Ή μήπως η αξία ενός κειμένου δεν εξαρτάται αποκλειστικά από την ηλικία του? Για να απαντήσουμε πρέπει πρώτα να δούμε από πού προήλθε. Το πλήρες όνομα της πρώτης έκδοσης ήταν The Kybalion, A Study of the Hermetic Philosophy of Ancient Egypt and Greece. Κυκλοφόρησε από την Yogi Publication Society και ως συγγραφείς αναφέρονταν μόνο οι 3 μύστες, The Three Initiates. Δεν δόθηκαν ονόματα, βιογραφίες ή ιστορικά χειρόγραφα. Η ανωνυμία δημιούργησε φυσικά ένα πέπλο μυστηρίου, απολύτως ταιριαστό σε ένα βιβλίο που ισχυριζόταν ότι μετέδιδε μυστικές διδασκαλίες. Μέχρι σήμερα η ταυτότητα του συγγραφέα δεν έχει αποδειχθεί οριστικά. Ωστόσο, ο πιθανότερος υποψήφιος θεωρείται ο William Walker Atkinson, ένας ιδιαίτερα παραγωγικός Αμερικανός συγγραφέας του κινήματος της Νέας Σκέψης. Η Νέα Σκέψη αναπτύχθηκε στις Ηνωμένες Πολιτείες τον 19ο αιώνα. Κεντρική της θέση ήταν ότι ο ανθρώπινος νους δεν αποτελεί απλώς έναν παθητικό παρατηρητή, αλλά δύναται να επηρεάζει την υγεία, την επιτυχία και σε ορισμένες εκδοχές ακόμη και την εξωτερική πραγματικότητα. Από αυτό το περιβάλλον προέρχονται πολλές ιδέες που αργότερα εξελίχθηκαν στη θετική σκέψη, στο νόμο της έλξης και στο σημερινό λεγόμενο manifestation. Ο Άτκινσον έγραφε ασταμάτητα για τη δύναμη της σκέψης, τη θέληση, τον μαγνητισμό, τη γιόγκα και τον αποκορφισμό, συχνά με διαφορετικά ψευδόνυμα. Η γλώσσα, οι έννοιες και το εκδοτικό περιβάλλον του Κυμβάλιου ταιριάζουν έντονα στο έργο του. Αυτό δεν αποτελεί μαθηματική απόδειξη της πατρότητας, αλλά εξηγεί γιατί η συγκεκριμένη απόδοση θεωρείται η πιθανότερη. Η καρδιά του βιβλίου είναι οι περίφημες 7 ερμητικές αρχές. Ας τις εξετάσουμε σύντομα. Η πρώτη είναι η αρχή του νοητισμού. Το παν είναι νους, το σύμπαν είναι νοητικό. Σύμφωνα με αυτή την αρχή, πίσω από ολόκληρη την πραγματικότητα βρίσκεται ένας παγκόσμιος νους. Ο υλικός κόσμος υπάρχει μέσα σε αυτόν, περίπου όπως ένας φανταστικός κόσμος υπάρχει μέσα στη συνείδηση εκείνου που τον φαντάζεται. Η ιδέα θυμίζει πράγματι παλαιότερες φιλοσοφικές παραδόσεις, από τον Πλάτωνα και τον νεοπλατωνισμό μέχρι ορισμένα ερμητικά κείμενα. Στο Κυμβάλιον όμως αποκτά έναν περισσότερο πρακτικό χαρακτήρα. Αν η πραγματικότητα είναι νοητική, τότε η αλλαγή του νου μπορεί να αλλάξει και τον τρόπο με τον οποίο τη βιώνουμε. Αυτό είναι εύλογο όταν μιλάμε για την αντίληψη, τις αποφάσεις και τη συμπεριφορά μας. Γίνεται πολύ πιο αμφίβολο όταν μετατρέπεται στον ισχυρισμό ότι οι σκέψεις μας διατάζουν το σύμπαν να μας παραδώσει χρήματα, υγεία ή την ιδανική θέση στάθμευσης. Η δεύτερη είναι η αρχή της αντιστοιχίας. Όπως πάνω, έτσι κάτω. Όπως κάτω, έτσι πάνω. Εδώ η σύνδεση με την ερμητική παράδοση είναι η πιο εμφανής. Η γνωστή φράση προέρχεται από την σμαράγδινη πλάκα και εκφράζει την ιδέα ότι διαφορετικά επίπεδα της πραγματικότητας παρουσιάζουν αναλογίες μεταξύ τους.
Το μικρό μπορεί να αντανακλά το μεγάλο, ο άνθρωπος τον κόσμο και ο μικρόκοσμος τον μακρόκοσμο. Ωστόσο η αναλογία δεν είναι απόδειξη. Το ότι δύο φαινόμενα μοιάζουν δεν σημαίνει ότι λειτουργούν με τον ίδιο μηχανισμό. Η αρχή μπορεί να αποτελέσει δημιουργικό φιλοσοφικό εργαλείο, αλλά όχι υποκατάστατο επιστημονικής έρευνας. Η τρίτη είναι η αρχή της δόνησης. Τίποτε δεν αναπαύεται, τα πάντα κινούνται, τα πάντα δονούνται. Η συγκεκριμένη φράση ακούγεται εντυπωσιακά σύγχρονη. Η φυσική πράγματι περιγράφει σωματίδια, πεδία, κύματα και διαρκή κίνηση. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι το Κιβάλιον προέβλεψε την κβαντική φυσική. Η λέξη δόνηση χρησιμοποιείται στο βιβλίο με μεταφυσικό και ψυχολογικό τρόπο, όχι με τη συγκεκριμένη μαθηματική σημασία που έχει στην επιστήμη. Όταν λέμε ότι ένας άνθρωπος έχει υψηλές δονήσεις, χρησιμοποιούμε μία μεταφορά. Μπορεί να είναι χρήσιμη για να περιγράψει μία ψυχική κατάσταση, αλλά δεν αποτελεί μετρήσιμο φυσικό μέγεθος. Το βολτόμετρο, όσο και αν το παρακαλέσουμε, δεν θα μετρήσει την αισιοδοξία μας. Η τέταρτη είναι η αρχή της πολικότητας. Όλα έχουν δύο πόλους και τα αντίθετα είναι διαφορετικοί βαθμοί του ίδιου πράγματος. Το ζεστό και το κρύο, για παράδειγμα, δεν είναι δύο εντελώς διαφορετικές ουσίες, αλλά θέσεις πάνω σε μία κλίμακα θερμοκρασίας. Αντίστοιχα, το βιβλίο αντιμετωπίζει την αγάπη και το μίσος, το φως και το σκοτάδι ως άκρα μιας ενιαίας πραγματικότητας. Πρόκειται για ενδιαφέρουσα ιδέα, συγγενική με τη διαλεκτική και με την ηρακλήτια ενότητα των αντιθέτων. Δεν εφαρμόζεται όμως αυτομάτως σε κάθε ζεύγος ενιών. Ορισμένα αντίθετα αποτελούν πράγματι βαθμούς μιας κλίμακας, άλλα είναι διαφορετικές κατηγορίες που απλώς η γλώσσα μας τοποθετεί απέναντι. Η πέμπτη είναι η αρχή του ρυθμού. Όλα κινούνται σαν εκρεμές. Υπάρχουν άνοδος και πτώση, ακμή και παρακμή, δράση και αντίδραση. Η φύση είναι γεμάτη κύκλους. Ημέρα και νύχτα, εποχές, παλήριες, βιολογικοί ρυθμοί. Και η ανθρώπινη ζωή παρουσιάζει επαναλαμβανόμενες μεταβολές. Το πρόβλημα ξεκινά όταν κάθε ιστορικό ή προσωπικό γεγονός ερμηνεύεται ως μέρος ενός αόρατου κοσμικού εκρεμούς. Ο ρυθμός είναι πραγματικός σε πολλά συστήματα, αλλά δεν αποτελεί έναν ενιαίο νόμο που προβλέπει τα πάντα. Η έκτη είναι η αρχή της αιτίας και του αποτελέσματος. Κάθε αιτία έχει αποτέλεσμα και κάθε αποτέλεσμα έχει αιτία. Αυτό που αποκαλούμε τύχη είναι απλώς ένας νόμος που δεν έχουμε ακόμη αναγνωρίσει. Η αναζήτηση αιτιών βρίσκεται ασφαλώς στη βάση της λογικής και της επιστήμης. Ωστόσο, η σύγχρονη γνώση μας υποχρεώνει να είμαστε πιο προσεκτικοί. Υπάρχουν πιθανοτικά φαινόμενα, χαοτικά συστήματα και γεγονότα των οποίων την ακριβή εξέλιξη δεν μπορούμε να προβλέψουμε. Η ύπαρξη αιτιακών σχέσεων δεν σημαίνει ότι ο κόσμος λειτουργεί σαν ένα απλό ρολόι, ούτε ότι κάθε δυστυχία αποτελεί συνέπεια κάποιας λανθασμένης σκέψης. Και εδώ βρίσκεται ένας πραγματικός κίνδυνος της ακραίας θετικής σκέψης. Μπορεί να μετατρέψει τον πάσχοντα σε κατηγορούμενο. Αν υποστηρίζουμε ότι ο νους δημιουργεί τα πάντα, τότε εύκολα καταλήγουμε να λέμε στον ασθενή, στο φτωχό ή στον άτυχο ότι προκάλεσε μόνος του όλα όσα υπέστη. Αυτό δεν είναι πνευματική σοφία. Είναι σκληρότητα ντυμένη με μεταφυσικό λεξιλόγιο. Η έβδομη είναι η αρχή του γένους. Το αρσενικό και το θηλυκό εκδηλώνονται σε όλα τα επίπεδα της πραγματικότητας. Το Κιμβάλιον δεν αναφέρεται μόνο στο βιολογικό φύλο, αλλά σε δύο συμπληρωματικές δημιουργικές τάσεις, μία ενεργητική και μία δεκτική. Παρόμοιοι διεισμοί εμφανίζονται σε πολλές παραδόσεις, όπως το Yin και το Yang. Σήμερα όμως χρειάζεται προσοχή. Όταν σύνθετες ανθρώπινες ιδιότητες χωρίζονται υποχρεωτικά σε αρσενικές και θηλυκές, μια συμβολική εικόνα μπορεί εύκολα να μετατραπεί σε στερεότυπο. Ήταν λοιπόν οι 7 αρχές πανάρχες διδασκαλίες του Ερμήτου Τρισμέγιστου, όχι με τη μορφή που παρουσιάζονται στο Κιμβάλιον. Δεν γνωρίζουμε κανένα αρχαίο κείμενο με αυτό τον τίτλο, ούτε κάποια αρχαία απαρίθμηση των συγκεκριμένων 7 νόμων. Υπάρχουν πραγματικές συγγένειες με παλαιότερες ιδέες. Ο νους, η ενότητα του κόσμου, η αντιστοιχεία μικρόκοσμου και μακρόκοσμου, η μεταβολή και η ένωση των αντιθέτων.
Όμως η συστηματοποίησή τους σε 7 αρχές, η γλώσσα της νοητικής κυριαρχίας και η έμφαση στην προσωπική μεταμόρφωση ανήκουν κυρίως στο περιβάλλον της νέας σκέψης των νεότερων χρόνων. Αυτό σημαίνει ότι το βιβλίο δεν έχει καμία αξία? Όχι απαραίτητα. Ένα νεότερο βιβλίο μπορεί να περιέχει ενδιαφέρουσες ιδέες. Η ηλικία δεν εγγυάται την αλήθεια, όπως και η νεότητα δεν εγγυάται το ψέμα. Το πρόβλημα δεν είναι ότι το Κυμβάλιον γράφτηκε το 1908. Το πρόβλημα είναι ότι η επίκληση μιας ανύπαρκτης αρχαιότητας προσδίδει στις ιδέες του κύρος που πρέπει κανονικά να κερδίσουν με επιχειρήματα. Αν το διαβάσουμε ως έργο σύγχρονης εσωτερικής φιλοσοφίας, μπορούμε να βρούμε χρήσιμες παρατηρήσεις. Ο τρόπος σκέψης επηρεάζει τη ζωή μας. Τα αντίθετα δεν είναι πάντοτε απόλυτα. Οι καταστάσεις μεταβάλλονται και οι πράξεις έχουν συνέπειες. Αν όμως τα αντιμετωπίσουμε ως επιστημονικό εγχειρίδιο ή ως ακριβή μεταγραφή μιας μυστικής αιγυπτιακής διδασκαλίας, τότε το αποδίδουμε κάτι που ιστορικά δεν μπορεί να υποστηρίξει. Ίσως τελικά η πιο ενδιαφέρουσα πλευρά του Κυμβάλιου να μην είναι η υποτιθέμενη 7 νόμοι του σύμπαντος, αλλά η ίδια του η επιτυχία. Μας δείχνει πόσο πολύ θέλουμε να πιστέψουμε ότι πίσω από την αβεβαιότητα της ζωής υπάρχει ένας μικρός κατάλογος κανόνων. 7 κλειδιά που, αν τα μάθουμε, θα κάνουν τον κόσμο προβλέψιμο και ελέγξιμο. Η πραγματικότητα όμως δεν μας οφείλει να είναι απλή. Και η φιλοσοφία δεν έχει ως σκοπό να μας χαρίζει εύκολες βεβαιότητες, αλλά να μας διδάσκει να σκεφτόμαστε καλύτερα μέσα στην αβεβαιότητα. Το Κυμβάλιο δεν είναι ένα αρχαίο βιβλίο. Είναι ένα νεότερο έργο που δανείστηκε αυθεντικά στοιχεία της ερμητικής παράδοσης, τα συνδύασε με τη νέα σκέψη και δημιούργησε κάτι καινούριο. Όχι μια φωνή που έρχεται αυτούσια από την αρχαία Αίγυπτο, αλλά μια φωνή από την Αμερική των αρχών του 20ου αιώνα, η οποία μιλά φορώντας τη μάσκα του Ερμήτου Τρισμέγιστου. Και ίσως το σωστό ερώτημα να μην είναι αν πρέπει να την πιστέψουμε ή να την απορρίψουμε ολόκληρη. Ίσως είναι να μάθουμε να ξεχωρίζουμε την ιστορία από το μύθο, τη μεταφορά από τη φυσική και την φιλοσοφική έμπνευση από τον ισχυρισμό περί απόλυτης αλήθειας. Γιατί η πραγματική σοφία δεν χρειάζεται να προσποιείται ότι είναι αρχαιότερη από όσο είναι. Και κάπου εδώ κλείνει ένας κύκλος που στην πραγματικότητα ξεκίνησε αρκετά νωρίτερα σε αυτό το κανάλι. Όταν μιλήσαμε για τον Ερμή τον Τρισμέγιστο, προσπαθήσαμε να ανακαλύψουμε ποιος κρυβόταν πίσω από αυτή τη μυστηριώδη μορφή. Ένας πραγματικός άνθρωπος, ένας αρχαίος σοφός ή μια συμβολική μορφή που δημιουργήθηκε μέσα από τη συνάντηση διαφορετικών πολιτισμών και παραδόσεων. Στη συνέχεια, με την σμαράγδινη πλάκα, συναντήσαμε ίσως την πιο διάσημη φράση που συνδέθηκε με το όνομά του. Όπως πάνω, έτσι κάτω. Και είδαμε ότι πίσω από τις μεταγενέστερες μυστικιστικές ερμηνείες της υπάρχει κάτι πολύ πιο ενδιαφέρον. Η πανάρχια ανθρώπινη προσπάθεια να ανακαλύψουμε σχέσεις ανάμεσα στον άνθρωπο και τον κόσμο, στο μέρος και το όλον, σε αυτό που βλέπουμε και σε αυτό που προσπαθούμε να κατανοήσουμε. Και τώρα με το Κυμβάλιον φτάσαμε στον τρόπο με τον οποίο αυτές οι παλιές ιδέες πέρασαν στο σύγχρονο κόσμο. Όχι αναλύωτες, όχι ως κάποιο μυστικό μήνυμα που ταξίδεψε ανέγκυκτο μέσα στους αιώνες, αλλά μεταμορφωμένες, ανακατεμένες με νεότερες φιλοσοφικές αντιλήψεις και προσαρμοσμένες στις ανάγκες μιας διαφορετικής εποχής. Και ίσως αυτό να είναι τελικά το πιο ενδιαφέρον κομμάτι ολόκληρης της ιστορίας. Από τον Ερμή τον Τρισμέγιστο στη σμαράγδινη πλάκα και από εκεί στο Κυμβάλιον δεν παρακολουθούμε απλώς την ιστορία κάποιων παράξεων εσωτερικών κειμένων. Παρακολουθούμε την ιστορία μιας ανθρώπινης ανάγκης. Της ανάγκης να βρούμε τάξη μέσα στο χάος, να ανακαλύψουμε κάποια ενότητα πίσω από την τεράστια ποικιλία του κόσμου. Να πιστέψουμε ότι πίσω από όσα φαίνονται περίπλοκα υπάρχουν μερικές απλές αρχές που μπορούν να μας βοηθήσουν να τα κατανοήσουμε. Ίσως να μην υπάρχουν 7 μυστικοί νόμοι που ελέγχουν ολόκληρο το σύμπαν. Ίσως η σκέψη μας να μην μπορεί να αλλάξει την πραγματικότητα επειδή απλώς το επιθυμούμε. Μπορεί όμως να αλλάξει τον τρόπο με τον οποίο την αντιμετωπίζουμε. Και αυτό από μόνο του δεν είναι καθόλου λίγο.
Γιατί τελικά η αξία της φιλοσοφίας δεν βρίσκεται στο να μας προσφέρει εύκολες βεβαιότητες. Βρίσκεται στο να μας μαθαίνει να ξεχωρίζουμε τον μύθο από την ιστορία, την μεταφορά από την πραγματικότητα και κυρίως να κάνουμε καλύτερες ερωτήσεις. Αν δεν έχετε δει τα επεισόδια για τον Ερμήτον Τρισμέγιστο και την Σμαράγδινη Πλάκα, θα τα βρείτε στο κανάλι. Νομίζω ότι μαζί με το σημερινό επεισόδιο συμπληρώνουν πολύ όμορφα αυτή την ιστορία. Αν σας άρεσε το βίντεο, αφήστε ένα like, κάντε εγγραφή στο κανάλι αν δεν το έχετε ήδη κάνει και μοιραστείτε το με ανθρώπους που πιστεύετε ότι θα τους ενδιέφερε αυτή η συζήτηση. Μέχρι το επόμενο επεισόδιο να είστε καλά και να μην σταματάτε να σκέφτεστε.